Οι κάτοικοι του Λεκανοπεδίου ασφικτιούν όταν σημειώνονται υψηλές θερμοκρασίες, με πρόσφατο παράδειγμα των καύσωνων των προηγούμενων ημερών, που σε σημεία της πόλης θερμικές κάμερες κατέγραψαν ακόμη και θερμοκρασίες υψηλότερες των 90 βαθμών. Το ερευνητικό έργο Urban Heat Watch, σε συνεργασία με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, καταγράφουν τα νέα δεδομένα και τα επεξεργάζονται, ώστε να προκύψουν προτάσεις που θα δώσουν ανάσες στις γειτονιές της πόλης. Μπορεί οι πολύ υψηλές θερμοκρασίες να υποχώρησαν μέσα στο Σαββατοκύριακο, όμως για άλλη μια φορά οι κάτοικοι της Αττικής ήρθαν αντιμέτωποι με ένα ιδιαίτερα έντονο αίσθημα δυσφορίας λόγω της έλλειψης πρασίνου στο κέντρο, τα δυτικά και νότια προάστια, όπως και τον Πειραιά. Οι θερμοκρασίες που κατέγραψαν θερμικές κάμερες την Πέμπτη στο κέντρο της πόλης έφτασαν έως και τους 96 βαθμούς Κελσίου σε κτίρια της Ομόνοιας, κάτι που είναι γνωστό ως το φαινόμενο της αστικής θερμικής νησίδας. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι μια αστική περιοχή παρουσιάζει πολύ πυκνή δόμηση, με αποτέλεσμα η ηλιακή ακτινοβολία κατά τη διάρκεια της ημέρας να αποθηκεύεται από τις τεχνητές επιφάνειες, είτε μιλάμε για τα κτίρια είτε μιλάμε για τους δρόμους, και στη συνέχεια, μόλις ο ήλιος πέσει, όλη αυτή η αποθηκευμένη θερμότητα επανεκπέμπεται και είναι δύσκολο πλέον να διαφύγει λόγω ακριβώς της πυκνής δόμησης. Τα προβλήματα που προκαλεί η αστική θερμική νησίδα στον πληθυσμό, αλλά και τις ανισότητες διαφορετικών περιοχών απέναντι στις συνέπειες του καύσωνα, χαρτογραφεί το ερευνητικό έργο Urban Heat Watch, με επικεφαλής εταίρο το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Σκοπός είναι να εντοπίσουμε τις ευάλωτες γειτονιές και να προτείνουμε στρατηγικές για ενίσχυση του πρασίνου αυτών των περιοχών και τη βελτίωση της καθημερινής ζωής στην πόλη. Δεν είναι εάν μια περιοχή είναι χειρότερη ή καλύτερη από την άλλη, αλλά εάν το πράσινο είναι επαρκές και κατάλληλο ώστε να συμβάλλει στο να βελτιωθεί το μικροκλίμα και να έχουμε καλύτερες συνθήκες για τον άνθρωπο. Στον ένα χρόνο λειτουργίας του προγράμματος, ερευνητές και εθελοντές προσπαθούν να εντοπίσουν τις γειτονιές που είναι σε χειρότερη κατάσταση, με σκοπό να τις θέσουν σε προτεραιότητα για τις παρεμβάσεις πρασίνου. Η ερευνητική ομάδα αξιοποιεί δορυφορικά, γεωχωρικά και κλιματικά δεδομένα, όπως και δεδομένα από drones, αλλά και βιωματικά δεδομένα ερωτηματολογίων. Έχουμε καταγράψει σε κάποιες περιοχές 60 και άνω βαθμούς που να εκπέμπονται από την επιφάνεια κάποιων υλικών. Άλλο η θερμοκρασία της ατμόσφαιρας και άλλο η θερμοκρασία που εκπέμπει μια επιφάνεια, η οποία μπορεί να είναι πολύ δυσμενέστερη. Κατά τους καύσωνες του 2023, η ερευνητική ομάδα κατέγραψε θερμοκρασίες άνω των 50 βαθμών σε αστικές περιοχές, αλλά έως 20 βαθμούς χαμηλότερες σε περιοχές με ψυχρά υλικά και ύπαρξη πρασίνου. Ενώ ένα άλλο μέτρο το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί σε κάποιες περιπτώσεις είναι η χρήση διαφορετικών υλικών σε ό,τι αφορά την κατασκευή, για παράδειγμα, των κτηρίων και των δρόμων, υλικά τα οποία θα ανακλούν ένα μεγάλο μέρος της ηλιακής ακτινοβολίας, με αποτέλεσμα να μην παγιδεύεται θερμότητα. Και όσο οι μέρες καύσωνα αυξάνονται, οι πράσινες παρεμβάσεις της πόλης προβάλλουν ως περισσότερο απαραίτητες.